η ΔΕΙΑΝ χρειάζεται άμεσα, επιγόντως, οικονομικό νοικοκύρεμα. Σύμφωνα με τα επίσημα στοιχεία του ίδιου του επιχειρησιακού προγράμματος, το έλλειμμά της για το 2016 θα φτάσει και θα αγγίξει τα 2 εκατομμύρια ευρώ. Εδώ υπάρχουν τα στοιχεία στη σελίδα 153 του επιχειρησιακού προγράμματος, όπου παίρνονται τα έσοδα και τα έξοδα της ΔΕΙΑΝ τα τελευταία 3 χρόνια. Είναι χαρακτηριστικό ότι για το 2013 το έλλειμμα ήταν 338.000. Το 2014 το έλλειμμα πήγε 819.000. Το 2015 το έλλειμμα πήγε 1.365.000 και για το 2016 το έλλειμμα προβλέπεται να πάει 1.980.000, δηλαδή περίπου 2 εκατομμύρια. Ο πίνακας είναι σαφέστατος και είναι στη σελίδα 153, όπως σας είπα, γιατί μου αρέσει να μιλάω με στοιχεία και με νούμερα. Άρα λοιπόν, φαίνεται ξεκάθαρα ότι χρειάζεται άμεσο οικονομικό νοικοκύρεμα. Πρέπει να σταματήσουν οι απευθείας αναθέσεις να γίνονται με τον τρόπο τον οποίο γίνονται αυτή τη στιγμή στην ΔΕΙΑΝ. Έχει ξεφύγει η κατάσταση ό,τι αφορά τις απευθείας αναθέσεις. Πρέπει να περιοριστούν. Το ένα είναι αυτό. Και το δεύτερο, το οποίο το λέει και το επιχειρησιακό πρόγραμμα μέσα, πρέπει να αυξηθούν οι τιμολογούμενες ποσότητες νερού της ΔΕΙΑΝ. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή δεν πρέπει να αυξηθεί η τιμή του νερού για να καλύψουμε το έλλειμμα, αλλά πρέπει να αυξηθούν οι τιμολογούμενες ποσότητες. Υπάρχουν δηλαδή αυτή τη στιγμή άνθρωποι οι οποίοι παίρνουν νερό και δεν πληρώνουν τίποτα. Και δεν πληρώνουν, όχι γιατί δεν πάνε να πληρώσουν, βγαίνει ο λογαριασμός και δεν πάνε να πληρώσουν στο ταμείο, δεν τιμολογούνται καν. Επομένως, για να μην βάλει λουκέτο η ΔΕΙΑΝ τα επόμενα χρόνια, θα πρέπει άμεσα να καλυφθεί αυτό το τεράστιο έλλειμμα των 2 εκατομμυρίων ευρώ, το οποίο γιγαντώθηκε τα τελευταία 2-3 χρόνια κυρίως, και αυτό μπορεί να γίνει με μείωση των απευθείας αναθέσεων, γενναία περικοπή των εξόδων μας και φυσικά αύξηση των τιμολογούμενων ποσοτήτων. Δηλαδή να μπορούμε να εισπράττουμε περισσότερα χρήματα από αυτούς που χρησιμοποιούν το αγαθό του νερού. Σε ό,τι αφορά τώρα το δεύτερο κομμάτι, το αναπτυξιακό κομμάτι, δυστυχώς αυτή τη στιγμή ο Δήμος Ναυπλιών εξακολουθεί να έχει περιοχές όπως είναι τα Ήρια, η Κάντια, ο πρώην Δήμος Μηδέας, οι οποίες αυτές οι περιοχές εξακολουθούν να μην έχουν νερό. Άρα λοιπόν, για τα επόμενα 2 χρόνια, ουσιαστικά λίγη δημοτική περίοδος, 2-2,5 χρόνια, θα πρέπει να πέσει το βάρος στην προώθηση αυτού του στόχου, με την υλοποίηση και με την ολοκλήρωση μελετών και την αναζήτηση χρηματοδοτήσεων. Αν δεν προηγηθούν αξιόπιστες μελέτες, οι οποίες θα υποβληθούν στα κατάλληλα σημεία, να πάρουν τα κατάλληλα χρήματα, δυστυχώς δεν πρόκειται να δουν νερό αυτές οι περιοχές, οι οποίες δεν έχουν καθόλου νερό αυτή τη στιγμή. Κλείνοντας επομένως και συνοψίζοντας, 2 είναι τα κομμάτια. Το ένα είναι το κομμάτι το οικονομικό, το οποίο με συγκεκριμένα στοιχεία σας έδειξα ότι πρέπει να μαζέψουμε το έλλειμμα πάση θυσία, αλλιώς θα βάλει λουκέτο η ΔΕΙΑΝ το προσεχές διάστημα. Και το δεύτερο, ότι πρέπει να ρίξουμε το βάρος μας, να ολοκληρωθούν οι μελέτες, να προχωρήσουν οι προσπάθειες που ορισμένες έχουν αναλυφθεί, για να μην είμαι άδικος, έχουν αναλυφθεί προσπάθειες για να υδροδοτούν περιοχές, αλλά πρέπει να επιταχύνουμε, διότι από την εποχή του Καλλικράτη έχουν περάσει, από το 2010 ουσιαστικά, έχουν περάσει 6 σχεδόν 7 χρόνια και ακόμα οι περιοχές αυτές δεν έχουν δει νερό. Και για αυτούς τους λόγους, επειδή θεωρώ ότι το επιχειρησιακό πρόγραμμα δεν συνεισφέρει κάτι σε αυτά τα στοιχεία, αυτά είναι αλήθειες και γεγονότα τα οποία θα γνωρίζουμε εδώ και αρκετά χρόνια. Γι' αυτόν τον λόγο καταψηφίζω το επιχειρησιακό πρόγραμμα. Έχουμε ζήσει και εποχές στη ΔΕΙΑΝ, όπου κάποιοι πρόεδροι της ΔΕΙΑΝ, τους έχει ζήσει ο κ. Μαστορίκος, παρουσίασαν πρόγραμμα το οποίο πίστευαν σε 1 χρόνο η ΔΕΙΑΝ θα μπορεί να αναθέσει και να πηγαίνει πάρα πολύ καλά. Και δυστυχώς αυτό ψηφιζόταν από το Δημοτικό Συμβούλιο και από πάρα πολλούς Δημοτικούς Συμβούλους που σήμερα είναι εδώ. Ψηφιζόταν για προγράμματα το θέμα της σωτηρίας της ΔΕΙΑΝ. Ξέρουμε ότι η ΔΕΙΑΝ είναι χρεοκοπημένη όχι σήμερα, είναι και πάρα πολλά χρόνια. Τα ελλείμματα, ας πούμε, για παράδειγμα, έχουν
382.000 ευρώ, το 2007 ήταν 920.000 ευρώ, δηλαδή έχουμε συνεχόμενα. Δηλαδή μέχρι τώρα τα συνολικά ελλείμματα της ΔΕΙΑΝ δεν τα ξέρουμε. Γιατί έχουμε και το Δήμο, τα δάνεια που πληρώνουν κλπ. Μια παρατήρηση που θέλω να κάνω σε σχέση με αν θα ψηφίσω ή όχι ένα θέμα, μια παρατήρηση που θα κάνω στη μελέτη είναι ότι στη μελέτη αυτή δεν έχει συμπεριληφθεί η πηγή Solar, η οποία υπάρχει, είναι η ιδιοκτησία δικιά μας και δεν αναφέρεται πουθενά. Θα τη χάσουμε στο τέλος και είναι η ιδιοκτησία μας, την έχουμε αγοράσει αυτή. Εκεί αναφέρεται μόνο η αμνημόνη και αναφέρεται και μόνο η Λέρνα και υπάρχει και η πηγή Solar. Άρα δηλαδή σε αυτή τη μελέτη πρέπει να αναφερθεί και να συμπληρωθεί. Στα θέματα της πολιτικής προσέγγισης που έχει κάνει η συγκεκριμένη μελέτη, έχω μια διαφορετική άποψη. Η διαφορετική μου άποψη είναι ότι πιστεύω ότι πρέπει να υπάρχει ένας ενιαίος φορέας σε επίπεδο νερού, σε επίπεδο νομού, στη διαχείριση του νερού και του βιολογικού καθαρισμού. Το δεύτερο που πρέπει να υπάρχει, υπάρχει μια άμεση αναγκαιότητα προστασίας των πηγών της Λέρνας, δηλαδή πρέπει να πάρουμε μέτρα σε σχέση με τον κάπο που είναι πάνω από τη Λέρνα, μέτρα πρέπει να είναι σε σχέση με το νερό, το πώς ποτίζουν αυτοί, τι λιπαίνουν, δηλαδή πρέπει να πάρουμε μέτρα προστασίας γιατί θα έχουμε σοβαρά προβλήματα στις πηγές, το ξέρουμε και το έχουμε ζήσει. Όπως επίσης ένα πολύ σοβαρό μέτρο, το οποίο πρέπει οπωσδήποτε να ληφθεί, είναι το θέμα της αποχέτευσης της περιοχής της Λέρνας, γιατί ξέρετε πάρα πολύ καλά ότι αν συμβεί ένα ατύχημα δεν θα έχουμε να βρούμε νερό στον άκρη. Άρα όλοι μαζί πρέπει να αγωνιζόμαστε να ολοκληρωθεί το έργο της αποχέτευσης της Λέρνας και πιστεύω ότι αυτά είναι ζητούμενα από τη στιγμή που η ίδια η μελέτη βάζει το θέμα της ποιότητας του νερού που πρέπει να έχει η παροχή του Δήμου Ναυπλίου. Υπάρχει ένα τελευταίο ζήτημα που έχει να κάνει με το διελιστήριο. Σήμερα ακούστηκαν και είχαν ακουστεί τα προηγούμενα χρόνια για ένα καινούριο διελιστήριο το οποίο θα γινόταν στην περιοχή του Αναβάλου. Εγώ πιστεύω ότι η χωροθέτηση ενός διελιστήριου το οποίο θα μικρύνει και το κόστος είναι το διελιστήριο πρέπει να γίνει στην Ανάβαλο ώστε να είναι ένα διελιστήριο που αν το διαχειρίζονται δύο δήμοι και να μοιράζονται τα έξοδα σε σχέση με τη λειτουργία αυτού του πράγματος. Ένα πράγμα που είναι διαπιστωμένο, τουλάχιστον εγώ είμαι στο Δημοτικό Συμβούλιο περίπου 30 χρόνια, ο κ. Μπαρότη θυμάται πάρα πολύ καλά, γιατί έχει κάνει πολλά χρόνια, είναι ότι ακόμα η ΔΕΙΑΝ δεν έχει αποθήκη υλικών. Δηλαδή αυτή η μελέτη έχει να μας πει ότι η ΔΕΙΑΝ ακόμα αγοράζει υλικά και δεν μπορεί να τα χρεώσει. Έχει 55 άτομα προσωπικό και δεν ξέρει κανένας, το διαπιστώνει η ίδια η μελέτη. Το πώς αυτά κατευθύνονται και τι απόδοση έχουν. Το λέει η ίδια η μελέτη. Με 55 άτομα προσωπικό η ΔΕΙΑΝ σήμερα. Άρα δηλαδή, ορίστε, είναι όχι ελάχιστο, δεν είναι σωστά κατανεμημένο το ένα και το δεύτερο, μπορεί να θέλαμε άλλες ειδικότητες και να έχουμε άλλα. Να δούμε λιγάκι το κόστος, ορίστε. Όχι, μπορεί να το δούμε. Υπάρχει ένα κατανόητο πράγμα που έχει παρουσιαστεί, που είναι το θέμα της ενέργειας. Το 2013 έχουμε σε ενέργεια 452.300 περίπου ευρώ και το 2015 έχουμε σε ενέργεια 967.000 ευρώ. Και το 2016 προβλέπεται να έχουμε 900.000 ευρώ. Είναι κατανόητο πως έχουμε τόσο πολύ μεγάλη αύξηση της ενέργειας. Ορίστε. Πήραμε τα αντιοστάσια τα οποία ήταν στο Δήμο, πολλές γεωτρήσεις στα γύρω χωριά. Μα οι γεωτρήσεις είναι στο Δήμο, δεν είναι στη ΔΕΙΑΝ. Ήταν οι λογαριασμοί της ΔΕΗ και τα έξοδα επιβάρησης ήταν στο Δήμο, ήρθαν ξαφνικά στη ΔΕΙΑΝ. Μα δεν έχουμε στη ΔΕΙΑΝ τα πηγάδια, είναι στο Δήμο. Οι γεωτρήσεις είναι, οι περισσότερες γεωτρήσεις είναι στο Δήμο, δεν είναι στο ΔΕΙΑΝ. Όσο και να είναι. Ίδρευσης, όχι άρδευσης. Ίδρευσης. Ίδρευσης το 2013. Οι λογαριασμοί, ξαναλέω, ήταν στο Δήμο. Και ήρθαν στη ΔΕΙΑΝ. Όσο μιλάμε για διπλασιασμό. Υπάρχει εξήγηση. Υπάρχει εξήγηση. Ναι, διπλασιασμό. Υπάρχει εξήγηση. Δεν λέω δεν υπάρχει εξήγηση, λέω όμως ότι είναι πιο περίεργο. Ορίστε. Εντάξει, συνεχίστε. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι διαπιστώνουμε άλλη μια φορά ένα πράγμα που έχει διαπιστωθεί. Εγώ τουλάχιστον σε ανακοινώσεις που έχει κάνει ο συνδυασμός ο δικός μας το έχει κάνει από το 2007, είναι ότι δεν έχουμε κανένα στοιχείο νερό που παίρνουμε από τις πηγές, νερό που πάει στις δεξαμενές και νερό που φύγει από τις δεξαμενές και πάει στα τοπικά. Δηλαδή δεν έχουμε τέτοια στοιχεία. Δηλαδή δεν μπορεί αυτή η μελέτη σήμερα να μας παρουσιάζει ότι αυτό πρέπει να είναι αναγκαίο. Δηλαδή ένα πράγμα που είναι υποχρέωσή μας από τη σύμβαση που έχουμε σχέση με τη Λέρνα να έχουμε καταγραφή του νερού που φέρει από τη Λέρνα, νομίζω ότι το έχουμε κάνει. Δεν υπάρχει. Η ίδια μελέτη δεν υπάρχει. Υπάρχει παραδείγματο στη Λέρνη, το οποίο φέρει στο τηλέφωνο του διαχειρισμό σε
Ναι, η ίδια λέει ότι δεν υπάρχει όπως διορθώσετε άμα δεν υπάρχει. Έχει μπει τώρα μετά τον Ιούνιο που έχει γίνει το επιχειρησιακό. Πάμε παρακάτω. Θα απαντήσουμε μετά, κύριε. Όχι. Ένα πολύ ενδιαφέρον προσέγγιση μελέτη, το οποίο ήταν γνωστό, αλλά η ΔΕΙΑΝ μάλλον δεν το βλέπει τόσο χρόνια, είναι ότι παρουσιάζουμε ότι το χρόνο έχουμε μια κατανάλωση γύρω στα 4.250.000 κυβικά νερό και τα ρολόγια πληρώνουν 2.200.000. Δηλαδή υπάρχουν περίπου 2 εκατομμύρια κυβικά το χρόνο νερό, το οποίο όχι δεν πληρώνονται, τα πληρώνουμε ακόμα παραπάνω γιατί ουσιαστικά είναι και η ενέργεια που καταναλώνουμε για να τα μεταφέρουμε και να τα έχουμε. Αυτό δεν είναι ένα τώρα ζήτημα. Είναι ένα ζήτημα που το ξέρουμε τα τελευταία. Εγώ έχω μια ανακοίνωση μπροστά που έχει κάνει μια πρόταση το 2007 και αναφέρει το ίδιο ζήτημα. Ότι είναι τα διπλάσια ακριβώς νερά που παίρνουμε από τη Λέρνα και τότε ο κ. Μαστορίκος μας μου έλεγε προσωπικά ότι οι απώλειες στο δίκτυο είναι περίπου 40-50%. Σήμερα αποδεικνύει ότι είναι 100%. Όχι, εγώ άλλο είπα. Οι ατιμολόγητες ποσότητες μαζί με τις διαρροές είναι 40%. Ναι, είναι 100%. Οι ατιμολόγητες ποσότητες μαζί με διαρροές. Σήμερα είμαστε 100%. Είμαστε 100%. Γιατί είναι 2.200 με 4.250. Εντυπωσιακό στοιχείο είναι ότι η Δημοτική Ενότητα Ναυπλίου παρουσίαζε παλιά, παρουσιάζει ακόμα και τώρα 3.650 μηδενικά ρολόγια. Ξέρουμε εμείς μπορούμε να έχουμε στον Ναύπλιο 3.500 κλειστά σπίτια. Άρα δηλαδή αυτό που δεν είναι σημερινό, αυτό είναι την τελευταία δεκαετία παρουσιασμένο. Την τελευταία δεκαετία δεν μπορούσαμε να δούμε με έναν τρόπο το ποιος μας κλέβει το νερό στην πόλη. Γιατί δεν μπορεί το 24% της πόλης να έχει μηδενικά ρολόγια. Όπως επίσης γιατί αν δούμε λιγάκι τι έχουν άλλες περιοχές είναι ελάχιστο. Αυτό παρουσιάζεται κατά εκείνο που παρουσιάζεται στην πόλη του Ναυπλίου. Οι μηδενικές ενδείξεις. Οι διαπιστώσεις που κάνει το επιχειρησιακό σχέδιο κάνει μερικές διαπιστώσεις και βγάζει την επόμενη τριετία τη δυνατότητα, εάν χειριστούμε κάποια πράγματα, να μπορέσουμε να ισορροπήσουμε σε σχέση με τις δαπάνες και σε σχέση με τα έσοδα. Αυτό που δεν έχει παρουσιάσει καθόλου αυτή η συγκεκριμένη πρόταση είναι πρώτο τι χρωστάμε μέχρι τώρα, τι χρωστάμε σε ΔΕΗ, τι χρωστάμε σε βιολογικό. Δηλαδή η κατάσταση που βρισκόμαστε σήμερα δεν είναι παρουσιασμένη σε αυτό το σχέδιο. Άρα δηλαδή πώς μπορούμε να σχεδιάσουμε τους επόμενους 3 χρόνια όταν η σημερινή κατάσταση, τι χρωστάμε σε ιδιώτες, τι χρωστάμε σε εργολάβους κλπ. Δεν είναι παρουσιασμένη εδώ. Εμείς πήραμε ένα ιδανικό μοντέλο, τι εισπράττουμε, τι καταναλώνουμε και φτιάξαμε το σχέδιο για τα επόμενα 3 χρόνια χωρίς να ξέρουμε μέχρι τώρα που βρισκόμαστε. Ο λαϊκισμός αυτό δεν θα απαντήσει. 900.000. Να μου πείτε ένα στοιχείο που είναι λάθος. Να μου πείτε ένα στοιχείο που είναι λάθος. Ένα στοιχείο που είναι καλημέρα σας έπρεπε να πείτε. Αυτό έπρεπε. Άλλος τοποθέτηση όχι, ο κύριος Δήμαρχος. Εγώ θα ήθελα πρώτα απ' όλα να σας ευχαριστήσω γιατί καταλάβατε ότι ένα εργαλείο που είναι το επιχειρησιακό, εμείς το φέραμε στο Δημοτικό Συμβούλιο σαν εργαλείο. Με καταγραφή όλων των αδύνατων στοιχείων και όλων αυτών των τομέων που χρειάζονται βελτίωση και ακριβώς πώς πρέπει να γίνει αυτή η βελτίωση στη ΔΕΙΑΝ. Μια δημοτική αρχή, το σίγουρο είναι ότι αξιολογείται από τον τρόπο με τον οποίο μπορεί και διαχειρίζεται όλες αυτές τις προβληματικές καταστάσεις. Το επιχειρησιακό σχέδιο δεν είναι απλώς κάτι για να κάνουμε ασκήσεις επί χάρτη. Είναι κάτι που πρέπει να είναι πολύ συγκεκριμένο. Και μου αρέσει που και οι δύο που τοποθετήθηκαν πήραν στοιχεία από το επιχειρησιακό. Αυτό σημαίνει ότι για πρώτη φορά στα χρονικά έχουμε ένα επιχειρησιακό που είναι πραγματικό σε ό,τι αφορά την καταγραφή και από εκεί και πέρα είναι πολύ ρεαλιστικό σε αυτό που σχεδιάζει για την επόμενη τριετία. Κάτι που είναι και το ζητούμενο σε αυτό που λέμε. Εμείς θέλουμε να κάνουμε τη ΔΕΙΑΝ καλύτερη. Θέλουμε να φτάσουμε σε ένα σημείο που να μπορούμε να δίνουμε νερό σε όλο το Δήμο, νερό πόσιμο και όλος ο Δήμος να αποχετεύεται. Η διαχείριση των λιμάτων και η υδροδότηση του Δήμου είναι οι βασικές αρμοδιότητες και τα βασικές υποχρεώσεις της ΔΕΙΑΝ. Αναφέρθηκε το θέμα του προσωπικού. 51 άτομα υπερβολικό προσωπικό ακούστηκε. 55. Δεν είπα υπερβολικό, είπα ότι είναι 55, δεν είπα υπερβολικό. Ακούστηκε και ότι χρειάζεται να τους επανατοποθετήσουμε. Έχουν κακή τοποθέτηση. Το λέω, με λέει το λέει. Σε πάμε. Μην διακόπτετε, κύριε Δονιάδη. Εγώ είπα στον κύριο Μαστορίκο γιατί σας διέκοπα.
Όχι, δεν είπα, το επιτρέπω να διακόπτει. Εγώ είπα, αφήστε να πω όχι, λίγο αργότερα. Μα είπα ότι ακόμα και αυτή η διατύπωση και η διαπίστωση σημαίνει ότι εδώ δεν ήρθαμε να κρύψουμε κάτι κάτω από το χαλί. Πολύ ουσιαστικό, επειδή από τη μία αναφέρθηκαν κάποια νούμερα, τα οποία λέει ότι το 13, 14, 15 ήταν ελλείμματα, λες και δεν ήταν το 2, το 3, το 4, το 5. Τότε δεν υπήρχε ΔΕΙΑΝ, και μάλιστα στις χρυσές εποχές. Αυτό είναι δείγμα μόνο και μόνο θέλω να πούμε ότι κάτι γίνεται τώρα. Τώρα που ο κόσμος δεν πληρώνει πουθενά νερό. Πρώτο και βασικό θέμα που εδώ θέτει το επιχειρησιακό. Έχει να κάνει με πόσο νερό αντλούμε από τις πηγές και πόσο νερό βεβαιώνουμε εμείς. Είναι τουλάχιστον το μισό. Αν, όπως αναφέρει το επιχειρησιακό, την επόμενη τριετία πάμε σε ένα ποσοστό βεβαίωσης γύρω στο 70-75%, δηλαδή δεν χάνουμε 2 εκατομμύρια κυβικά, αλλά χάνουμε 700.000, 600.000 κυβικά, η οικονομική μας κατάσταση θα πάει πολύ καλύτερα. Κάτι άλλο που αναφέρεται στο επιχειρησιακό έχει να κάνει με τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Πρέπει οπωσδήποτε, μιας και το βασικό έξοδο είναι το έξοδο της ενέργειας, να γίνουν βήματα σε αυτή την κατεύθυνση. Σε όλα αυτά έχουν ήδη γίνει βήματα με την ανάθεση μελετών. Σε ό,τι αφορά την υδροδότηση του Δήμου, έχουν γίνει οι αναθέσεις οι απαραίτητες έτσι ώστε ο Δήμος, η Δημοτική Ενότητα Ασύνης να μπορέσει να χρηματοδοτηθεί για να υδροδοτηθεί. Το θέμα του νερού της Δημοτικής Ενότητας της Μηδέας, για να μην το παλεύουμε συνέχεια, βρίσκεται αυτή τη στιγμή και ακροβατεί, μιας και ουσιαστικά έχει τελειώσει το έργο σε μια ιστορία που νομίζω περισσότερο παίζεται στο παρασκήνιο. Πολύ σύντομα θα τη βγάλουμε και αυτή παρά στο προσκήνιο. Το πώς μπορεί να υδροδοτηθεί σήμερα η Μηδέα, αλλά κάποιοι θα πρέπει να καταλάβουν ότι το συμφέρον του Δήμου είναι εδώ μέσα και δεν είναι στο δικό του το σακουλάκι. Θα το πούμε πολύ σύντομα και αυτό. Άρα αυτό που πρέπει να γίνει γίνεται. Αναφέρθηκε ένα πολύ σημαντικό που έχει να κάνει με τα μηδενικά ρολόγια στον ναύσιο. Το ότι αναφέρεται σε αυτό το επιχειρησιακό το πόσα είναι τα μηδενικά ρολόγια δείχνει και τον τρόπο με τον οποίο προσπαθούμε να αντιμετωπίσουμε εμείς τα ελλείμματα της ΔΕΙΑΝ. Αυτό που ήταν πάλι διατακτική ήταν να κόβουμε τα νερά. Όχι, εμείς θα πάμε πρώτα στα μηδενικά ρολόγια να τα εξετάσουμε. Αναφέρθηκε πώς θα γίνει αυτό. Φέραμε εδώ και ψηφίσαμε την αλλαγή του κανονισμού της ΔΕΙΑΝ πριν από κάποιο διάστημα, που έλεγε ότι πλέον το υδρόμετρο δεν έχει να κάνει με τον Δημότη, δεν έχει να κάνει με αυτόν που ιδρεύεται, αλλά έχει να κάνει με τη ΔΕΙΑΝ. Απαγορεύεται να κουμπάει το υδρόμετρο πλέον ο υδροδοτούμενος Δημότης πολίτης. Εκεί θα έρθει η ΔΕΙΑΝ, θα αλλάξει το υδρόμετρο, θα χρεωθεί όπως χρεωνόταν στους επόμενους λογαριασμούς στο λογαριασμό της ίδρυυσης και θα είναι συγκεκριμένης τεχνολογίας και οι καταγραφές θα γίνονται με συγκεκριμένο τρόπο. Ακόμα και οι καταγραφές, μιας και έχουμε τρομερές απώλειες και οι βεβαιώσεις, θα γίνονται με διαφορετικό τρόπο, αφού δεν έχουμε και προσωπικό και πρέπει κάποιος να ψάξει το οργανόγραμμα για να δει πώς είναι τοποθετημένο το προσωπικό και πόσο μεγάλο είναι το πρόβλημα αυτό. Αναφέρθηκε υδροέλεγχος, τηλεέλεγχος τηλεχειρισμός. Έχουμε δώσει 900.000 κάποτε δόθηκε και δεν ξέρουμε πόσο νερό χάνουμε, πόσο νερό φέρνει. Έχει να κάνει με τον έλεγχο των δεξαμενών, είναι έτσι κύριε... Όλου του συστήματος. Ο τηλέλεγχος έχει τον Όλου του συστήματος. Έτσι. Είναι πλέον περίπου στο 50% με τον καλλιτεχνικό Δήμο, ελέγχεται το 50%. Το 50% δεν έχει επεκταθεί σε καλλιτεχνικό. Έτσι. Δεν έχει. Έχουμε άλλο ένα 60% λοιπόν, στο οποίο αυτή τη στιγμή δεν βλέπουμε τίποτα και θέλουμε να καταθέσουμε σε ένα καινούριο πρόγραμμα για να μπορούμε να ελέγχουμε τα πάντα. Η καταγραφή της υφιστάμενης κατάστασης είναι δεν είναι κακή ή καλή, αποτυπώνεται πλήρως στο επιχειρησιακό και την ειλικρίνειά του θα έπρεπε να την επιβραβεύσετε και όχι μόνο να μυρικάζετε κάποια κομματάκια του δόθηκε εδώ το στοιχείο αυτό. Δόθηκαν όλα τα στοιχεία. Για πρώτη φορά ήρθε κάποιος και έκανε επιχειρησιακό για να βελτιώσει την κατάσταση της ΔΕΙΑΝ. Αυτό λοιπόν εμείς παίρνουμε σαν εργαλείο, θα αξιολογηθούμε στο τέλος της θητείας τι έχουμε κάνει για να μπορέσουμε να βελτιώσουμε οπωσδήποτε το παρεχόμενο προϊόν, την παρεχόμενη υπηρεσία της ΔΕΙΑΝ. Τελειώνοντας, για κάθε τι που βάζετε υπάρχει απάντηση. Ακόμα και για την υφιστάμενη κατάσταση στα χρέη, όλα αυτά αποτυπώνουν σε μια τεχνικο-οικονομική μελέτη.
το χρέος της ΔΕΗ, το χρέος στο βιολογικό, προς τους προμηθευτές, οτιδήποτε υπάρχει οικονομικό. Αυτές οι καταγραφές γίνονται για να μπορέσουμε να πάμε στο επόμενο βήμα της ΔΕΙΑΝ. Δεν είναι μόνο κόψιμο νερού. Κάναμε τεράστια δουλειά να καθορίσουμε ποιοι είναι αδύνατον να πληρώνουν νερό για να τους το δώσουμε δωρεάν. Τεράστια δουλειά στο να καθορίσουμε ποιοι θα μπορούν να πληρώνουν νερό για να μπορέσουμε μετά να εισπράξουμε αφού καταγράψουμε με ηλεκτρονικό πλέον τρόπο. Μόνο το ότι εγκρίνετε εσείς με τα λόγια σας στο επιχειρησιακό, αυτό θα έπρεπε να είναι ένα ναι και όχι ένα όχι. Γιατί για πρώτη φορά έρχεται επιχειρησιακό που αποτυπώνει την υπάρχουσα κατάσταση, λέει τι πρέπει να γίνει και βάζει στόχους για την τριετία. Στην πολιτική, όπως και στη ζωή, όπως και παντού, τα πάντα κρίνονται του αποτελέσματος. Τα πάντα. Εγώ εύχομαι πραγματικά μετά από 2-2,5 χρόνια που θα συζητάμε πάλι εδώ, πολλά πράγματα να έχουν γίνει, νερό να έχει πάει στις περιοχές στις οποίες θέλουμε να έχει πάει και τα ελλείμματα να έχουν μειωθεί. Όμως, αυτή τη στιγμή έχουμε τη συγκεκριμένη πραγματικότητα, η οποία αποτυπώνεται με νούμερα και στοιχεία. Και ασφαλώς, δεν περιμέναμε το επιχειρησιακό πρόγραμμα, κύριε Δημαρχέ, για να διαπιστώσουμε τα χάλια της ΔΕΙΑΝ. Ότι το έλλειμμα της ΔΕΙΑΝ γυρίζει γύρω στα 2 εκατομμύρια ευρώ, το γνωρίζουμε από τους απολογισμούς και τους ορολογισμούς που κάνει έτσι κι αλλιώς και ψηφίζουμε κάθε χρόνο η ΔΕΙΑΝ. Τα ξέρουμε, μας τα λένε μας τα ΔΕΙΑΝ. Το επιχειρησιακό πρόγραμμα απλά το επιβεβαιώνει. Το επιβεβαιώνει επίσημα και με στοιχεία. Και βέβαια, τα ελλείμματα δεν ήταν τόσο μεγάλα παλιότερα. Το 2013, παραδείγματι, το έλλειμμα ήταν 338.000. Ένα έλλειμμα σχετικά λογικό. Το 2016 ήρθε το έλλειμμα και πήγε στα 2 εκατομμύρια. Δηλαδή επί των ημερών σας. Επί των ημερών που εκτός από δήμαρχος, είσαστε και πρόεδρος της ΔΕΙΑΝ. Πρέπει κάποτε να μάθουμε να αναλαμβάνουμε τις ευθύνες μας. Εσείς διοικείτε αυτά τα τελευταία χρόνια τη ΔΕΙΑΝ και το Δήμο. Δεν το διοικεί κανένας άλλος. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Άρα λοιπόν, στο οικονομικό κομμάτι που διοικείται τα 2 τελευταία χρόνια ως πρόεδρος της ΔΕΙΑΝ, αλλά και τα 4 τελευταία χρόνια ως δήμαρχος, το μαγαζί έχει πέσει έξω 3 εκατομμύρια ευρώ. Και σε ό,τι αφορά τα έργα, δεν έχει πάει ούτε μία σταγόνα νερό, ούτε στην ιδέα, ούτε στα ίδια, ούτε στην Κάρια, ούτε πουθενά. Παρά τις υποσχέσεις που είχατε δώσει και το 12 και το 14 για αυτές τις περιοχές. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Δεν επιχαίρουν καθόλου για την πραγματικότητα, αν νομίζετε ότι επιχαίρουν. Κάνετε πολύ μεγάλο λάθος. Μακάρι, και σε αυτό το σημείο θέλω να είμαι υπιότερος, έχετε μπροστά σας ακόμα 2,5 χρόνια γεμάτα. Τις προθέσεις σας δεν τις αμφισβητώ. Και ούτε πρόκειται εγώ ποτέ να αμφισβητήσω τις προθέσεις κανενός ενεργεία δημάρχου. Σαφέστατα θέλετε και νερό να πάει και ελλείμματα να μην έχετε. Το θέμα είναι αν το μπορείτε να κάνετε. Και εγώ μπορεί να θέλω διάφορα πράγματα. Το θέμα είναι αν μπορώ να κάνω κάποια πράγματα. Επί της αποτελεσματικότητας γίνεται η συζήτηση αυτή τη στιγμή. Επί του παρόντος δεν τα έχετε καταφέρει. Ούτε στο οικονομικό κομμάτι, ούτε στο κομμάτι των έργων. Εύχομαι σε 2,5 χρόνια, και γι' αυτό κάνουμε αυτή τη συζήτηση, να τα καταφέρετε και στους 2 τομείς. Τώρα, σε ό,τι αφορά το περίπου αυτό επιχειρησιακό πρόγραμμα για να ενημερωθούμε και οι σύμβουλοι, αυτό έχει κοστίσει 25, θα κοστίσει μάλλον, αν κοστίσει, με απευθείας αναθέσει 25.000 ευρώ στο γραφείο το οποίο πήρε δια απευθείας αναθέσεως στο συγκεκριμένο επιχειρησιακό πρόγραμμα, του οποίου αυτή τη στιγμή όλοι στέκεται η Δημοτική Αρχή και κυρίως ο Δήμαρχος έκπληκτος μπροστά για την τελειότητά του. Ένα επιχειρησιακό πρόγραμμα που έχουμε δει σαν γι' αυτό δεκάδες στο παρελθόν. Και θα συμφωνήσω και με τον κ. Αντωνιάδη αλλά και με τον Δήμαρχο που αναφέρεται ότι αυτά πολλές φορές έχουν υποθεί στο παρελθόν. Άλλα είπε ο κ. Αντωνιάδη. Αφήστε να πω εγώ πώς το καταλαβαίνω. Δεν είπε αυτό. Εσείς θα το κ. Αντωνιάδη, κύριε Πρόεδρε. Εσύ έχω δημιουργήσει ακόμα δικηγόρο. Αν είσαστε τον κ. Αντωνιάδη ο Πρόεδρος, Εσύ πέρνεψες την προσπάθεια. Εγώ έχω τον τρόπο να απαντήσω. Δεν κάνετε το. Λοιπόν, τέτοια επιχειρησιακά προγράμματα και τέτοιες αναλύσεις έχουν γίνει δεκάδες φορές. Και καταλήγουμε πάντα στο ίδιο συμπέρασμα. Η ΔΕΙΑΝ έχει τα ελλείμματά της, να μην τιμολογούνται ποσότητες νερού, να γίνονται πάρα πολλές πατάρες και πάρα πολλά έξοδα σε δεκάδες, εκατοντάδες απευθείας αναθέσεις και με αποτέλεσμα η ΔΕΙΑΝ να μην εισπράττει, να ξοδεύει, τα ελλείμματά της να αυξάνονται και να πεις ότι πήγαινε και νερό στις περιοχές, να πεις πάστε και όλες. Ούτε νερό πηγαίνει στις περιοχές. Παρ' όλα αυτά, με αισιοδοξία και με θετική ενέργεια, εύχομαι πραγματικά τα επόμενα 2,5 χρόνια, κύριε Δήμαρχε, όταν θα ολοκληρώνετε τη θητεία σας, να έχουν πάει νερό στις περιοχές και τα ελλείμματα. Εγώ δεν περιμένω τα ελλείμματα να μειωθούν, ούτε να γίνει κερδοφόρος. Η ΔΕΙΑΝ δεν είναι για να γίνει κερδοφόρος, δεν είναι επιχείρηση
ιδιωτική εταιρεία, έτσι. Είναι κοινοφελούς χαρακτήρα. Είναι λογικό να παρουσιάζει κάποια ελλείμματα. Όταν όμως τα ελλείμματα αυτά κινδυνεύουν να την καπακώσουν και να κλείσει η επιχείρηση, τότε βαράνε καμπάνες. Τα 2 εκατομμύρια είναι συγκεκριμένα, καταγεγραμμένα και δεν ήταν τόσο τα προηγούμενα χρόνια. Θεωρώ ότι έκανε μια προσπάθεια μιας διαφορετικής προσέγγισης από αυτό που γινόταν μέχρι τώρα. Αυτό που γινόταν μέχρι τώρα. Εντάξει, για το ποσό της απευθείας αναθέσεις και λοιπά είναι ένα σήμα που παιδιάσουμε. Εγώ λέω για το περιεχόμενο της μελέτης. Για το περιεχόμενο της μελέτης πιστεύω ότι είναι μια ενδιαφέρουσα προσπάθεια προσέγγιση με ένα διαφορετικό μάτι των προβλημάτων της ΔΕΙΑΝ και εκτιμώ ότι και οι στόχοι που βάζει είναι στόχοι οι οποίοι σήμερα μπορούν να οδηγήσουν την ΔΕΙΑΝ σε ένα διαφορετικό δρόμο. Εδώ σήμερα κουβεντιάζουμε ένα επιχειρησιακό που κατά γενική ομολογία για πρώτη φορά έρχεται τόσο πραγματικό στο Δημοτικό Συμβούλιο. Έρχεται για να κάνει πρόταση πάνω στη διαχείριση της ΔΕΙΑΝ και καταγράφοντας την κατάσταση και δηλώνοντας τι πρέπει να γίνει. Χαίρομαι που όλοι αυτοί που ξέρανε αυτά χρόνια έκατσαν και το διάβασαν για να τα μάθουν. Χωρίς να κρυφτεί τίποτα σε οτιδήποτε. Αυτό το επιχειρησιακό το οποίο θα αναρτηθεί μπορεί να το δει οποιοσδήποτε πολίτης. Σε ό,τι αφορά αυτό που τόσο παίζει τόσο καιρό για την υδροδότηση των περιοχών που δεν έχουν. Ξέρουν όλοι ότι βρισκόμαστε σε ένα χρηματοδοτικό κενό από το 2013 και λέγεται ΕΣΠΑ, το οποίο δεν υπάρχει. Περιμένουμε να υπάρξει από 1η Πρώτου του 2017. Άρα, οποιαδήποτε προσπάθεια χρηματοδότησης έργων της τάξης των 5-5,5 εκατομμυρίων που έχουν να κάνουν με τη Δημοτική Ενότητα Ασύνης, το οποίο και έχει κατατεθεί ο φάκελος από το 2013-2014 και περιμένει στην Περιφερειακή Διοίκηση, δεν θα μπορούσε να γίνει αυτό το διάστημα. Όποιος λέει ότι ακόμα δεν ήρθε νερό, ξέροντας την υπάρχουσα κατάσταση των χρηματοδοτήσεων, το μόνο που κάνει είναι να μασάει μια καραμελίτσα για να πουλήσει στον κόσμο ενδιαφέρον. Όποιος ξέρει ότι το νερό στη δεξαμενή της Αγίας Τριάδας επίσης έχει πάει, έχουν γίνει απαραίτητες δοκιμές και βρισκόμαστε στη διαδικασία να βρούμε μια προγραμματική σύμβαση με το Δήμο Άργους, έτσι ώστε να μας έρθει το νερό από τις πηγές της Λένας, πάλι μασάνε μια καραμελίτσα για τη δυσαρέσκεια του κόσμου που δεν έχει. Εδώ δεν μασάμε καραμέλες. Σήμερα είπαμε να μιλήσουμε για το επιχειρησιακό. Το επιχειρησιακό, και χαίρομαι και το λέω στους συναδέλφους που έχουν διάθεση να καταλάβουν, είναι το μοναδικό επιχειρησιακό που έχει έρθει και είναι εργαλείο για να πάμε μπροστά. Αυτό το εργαλείο λοιπόν ζητάμε να ψηφίσει το Δημοτικό Συμβούλιο. Εγώ θα ήθελα αυτοί που αναγνωρίζουν ότι είναι εργαλείο να το ψηφίσουν κιόλας. Όχι μόνο να το ψηφίσουν, θα έπρεπε να το έχουν ήδη ψηφίσει. Γιατί αυτό έκατσαν να διαβάσουν για να μου λένε μένα διάφορα και να πουλάνε εδώ εκδούλευση στον κόσμο που δυστυχώς η πιο δύσκολη εποχή μετά τον πόλεμο δεν έχει νερό να πιει και δεν υπάρχει χρηματοδότηση. Πολύ σύντομα βέβαια τα σπουδαιότερα. Ευχαριστώ. Ελπίζω να εγκρίνετε.